το πάτε ρε μαλάκια. Πόντους άλλους θα το βγάλουμε έξω. Έξω, έλα. Να σου πω έξω. Έλα, σηκώσεις το πάνω του. Αν σου πω, το πάνω του κάτω, το σηκώσουμε. Να μην το κάνουμε λίγο. όλοι παρακαλούν έξω. Αν το ρίξει από τις σκάλες θα σκοτωθεί μαλάκες. Όχι τα σκαλιά, δεν χρειάζεται. Και τα σκαλιά. Ωραία θα πέσει θα σκοτωθεί. Λες. Μαλάκες, άμα βγει κανείς και μαζί μας γάμισε. Έλα μαλακιά. Όχι μαλακιά, το πάμε πρώτα στο κανένα και μετά. Εντάξει, πάμε μέσα. Δεν μπορούμε να κλείσουμε τίποτα. Δεν φοβάσαι, έχεις το φίλο. Πού γάμω το μου, κλείσε αυτή την πόρτα. Πάμε, ελάτε μαλάκες, πάμε. Όχι, ας το γάμισε το, γάμισε το. Μου φέρει το ποδάκι. Όχι, μην θα κάνω κεφάλι τώρα.